Μετά το Πάσχα, γιορτάζω σήμερα, και δέχομαι ευχές. Θα φιλοξενήσω κάποιους φίλους, θα έλεγα, της εκπομπής. Τολμώ να πω τη φράση φίλους. Είμαι λίγο μπουκωμένος, ζητάω συγγνώμη από το νυχτοκάματο. Έχω στην τηλεφωνική γραμμή ένα πρόσωπο που έχει απασχολήσει τα μέσα μαζικής εξημέρωσης τον τελευταίο καιρό. Με άσχημο τρόπο, θα έλεγα. Εμείς εδώ όμως στην εκπομπή θα κοιτάξουμε να τα βάλουμε τα πράγματα σε μια τάξη. Είναι ο Χρήστος ο Πρωτόπαπας. Ναι, μ' ακούτε, Χριστό? Χρόνια πολλά και καλά, κύριε Μασκέτο. Σε ευχαριστώ πολύ και σου εύχομαι και σε σένα χρόνια πολλά. Μια και είναι και η δουλειά σου, το άφησε του Θωμά, νομίζω γιορτάζει όλο το Υπουργείο Τύπου. Αυτή η ιστορία με το γκουρί και το σπίτι, τελικά, με δύο κουβεντούλες, Χρήστο, να τα πούμε, και τα έχει μάθει ο κόσμος, τα ακούει από τις εκπομπές. Εδώ θέλω να πιάσουμε την ουσία του πράγματος. Πώς έχει το σπίτι αυτό, πώς το φτιάξες, τα λεφτά? Είναι γνωστές επιθέσεις του γκουρί, άνευ ουσίας και άνευ ενδιαφέροντος. Ναι. Διότι εγώ πούλησε η γυναίκα μου ένα σπίτι που είχε Εσύ πούλησες η γυναίκα σου ένα σπίτι? Στο Χαλάνδρι, ναι. Και με αυτά τα λεφτά αγόρασε 77 τετραγωνικά, ένα εξοχικό. Ναι. 77? Δηλωμένα είναι όλα εδώ και 3 χρόνια. Τα έχεις δηλώσει αυτά? Αυτό το εξοχικό που στη Μαγούλα είναι? Ο οποίος χωρίς άλλα εξυπηρετεί, το ξέρουμε πολύ καλά. Ναι. Εγώ είχε η γυναίκα μου ένα σπίτι προγάμου. Εσύ είχε η γυναίκα σου, επαναλαμβάνεις το ίδιο. Στο Χαλάνδρι ήταν το σπίτι? 105 τετραγωνικά. 77 μου είχες πει πριν, τώρα είναι 105. Ή 105 πούλησες και πήρες τα 77. Δηλαδή έχασες και 40 τετραγωνικά. Είσαι και χαμένος τελικά από αυτή την υπόθεση. Τελικά δεν συμφέρει να είσαι. Ένα άλλο εξοχικό. Ναι. Λοιπόν, ποιο είναι το πρόβλημα? Δηλωμένα είναι όλα εξάλλου. Είναι δηλωμένα, Χριστό, αλλά λες τώρα ότι εσύ βγήκες και χαμένος, ας πούμε, με αυτή την επένδυση. Δηλαδή έχασες και μερικά τετραγωνικά. Θα κάνω και την πράξη τώρα, δεν είμαι πρόχειρος, δεν έχω και το κομπιουτεράκι μαζί. Αλλά πού θα οδηγήσει αυτή η ιστορία? Θα κάνεις μηνύσεις συνέχεια? Αυτό είναι το αφύσικο. Η γυναίκα μου ένα σπίτι πριν παντρευτούμε. Το πουλήσαμε και με αυτά τα λεφτά αγοράσαμε ένα άλλο. Ποιο είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι, επαναλαμβάνω, ότι εσύ βγήκες χαμένος από αυτή την υπόθεση και ότι η γυναίκα σου βάζει όλα τα λεφτά, έτσι, και εσύ δεν έχεις βάλει δραχμία από ό,τι φαίνεται. Εσύ δεν βγάζεις. Αυτό που τη γυναίκα μου δεν απαιτήθηκε για το γάμο, ήταν πριν. Το είχε πριν η γυναίκα σου? Που είχε προγάμο, στο Χαλάνδρι. Στο Χαλάνδρι ήταν και προγάμου. Αυτό μας λες συνέχεια τα ίδια όμως. Χριστό, θα σε αφήσω να μιλήσω και με τη γυναίκα σου. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? Ζητάμε το πόθεν έσχεσμο. Διότι ο Κουρής κατά το Ιωθώτα θέλει τα επιχειρηματικά του συμφέροντα να τα προωθήσει και εκβιάζει δεξιά και αριστερά. Εντάξει, αυτή είναι γνωστή. Δεν ότι υπάρχει άλλο λόγο, δηλαδή. Πιέζει δεξιά και αριστερά και θα προωθήσει τα επιχειρηματικά του συμφέροντα. Το αριστερά δεν μας ενδιαφέρει, το δεξιά, Πρωτόπαπα. Εσύ παλιά που ήσουν στο συνδικαλιστικό κηρύγμα και με το αζημίωτο πήγες μετά στην άλλη πλευρά, ας πούμε, και κάνεις το υπουργό, απολογείσαι δηλαδή, θα λέγαμε, για το κεφάλαιο και την εξουσία. Δεν υπάρχει άλλο λόγο συζήτηση. Εντάξει, δεν θα σε θίξω. Σε ευχαριστώ. Έχουμε στη συνέχεια να ακούσουμε την κυρία Πρωτόπαπα να μας ξεκαθαρίσει το θέμα. Μας ακούει η κυρία Πρωτόπαπα? Γεια σας. Γεια σας, τι κάνετε? Πολύ ωραία, εσείς? Μια χαρά. Θα ήθελα, μιλήσαμε με τον σύζυγό σας πριν για το θέμα του σπιτιού και θα ήθελα να μου πείτε μήπως υπάρχει και τίποτα άλλο από πίσω, γιατί μας φαίνονται λίγο περίεργα αυτά. Λίγα τετραγωνικά. Έχουμε μια απορία με τον σύζυγό μου. Ναι, να το συζητήσουμε. Πέστε μου. Ναι. Τι? Πρόσφατα, μάλιστα, ενώ θέλαμε να έρθουμε σε επαφή, δεν είχε 100% στήσει. Ναι, αυτό είναι άσχετο θέμα. Ήθελε, ναι, είχε όρεξη, είχε διάθεση, δεν ήταν κουρασμένος. Ναι. Δεν είχε 100% στήσει όμως. Μιλάτε τώρα, αυτά τα προβλήματα αντιμετωπίσατε στο καινούριο σπίτι, στο δικό σας το πρικό ή στην οικοδομή? Ότι ναι, δεν ήταν τελείως έτοιμος. Δεν ήταν έτοιμος. Είναι η δουλειά, είναι, ξέρετε, το πόστο που έχει αναλάβει ο Χρήστος είναι οπωσδήποτε δύσκολη η δουλειά αυτή και, ναι, και έχει πρόβλημα. Ναι. Γιατί δεν το αντιμετωπίζετε λιγάκι με καλοσύνη? Θέλει να τα ξεκουραστεί λιγάκι. Εντάξει. Δεν σας ικανοποιεί καθόλου? Πόσο καιρό, πόσες φορές έχετε κάνει έρωτα σε όλη τη διάρκεια που είσαστε μαζί με τον κύριο Πρωτόπαπα? Μέχρι τώρα δεν το έχει δείξει ποτέ. Πάντα όμως υπάρχει παιχνίδι πριν έρθουμε στην επαφή. Μπορούμε όσο γίνεται δυνατόν και οι δύο να είμαστε πιο ερωτικοί ο ένας προς τον άλλον. Έχουμε και ένα παιδί το οποίο όμως δεν είναι στο δωμάτιο. Δηλαδή δεν υπάρχει πρόβλημα. Γιατί δοκιμάστε να βάζετε και το παιδί μέσα? Το ευθυντικό του δωμάτιο. Είναι κλειστές και οι πόρτες. Μένουμε μόνοι μας. Δεν έχουμε ούτε γονείς ούτε πεθερούς. Υπηρετικό προσωπικό δεν υπάρχει? Δεν μπορώ να πω ότι αγχώνεται από κάτι τέτοιο. Αγχώνεται μάλλον από τη δουλειά. Ακούστε με. Αγχώνεται από τη δουλειά ο Χριστός και έχει αυτό το πρόβλημα τώρα με την επίθεση που του κάνει ο Κουρής, που είναι πρόστιχο, θα επιτρέψτε μου. Και σίγουρα τα προβλήματα στήσης ήταν μετά που ξύρισε το μουστάκι ή υπήρχαν και όταν είχε το μουστάκι του? Το ερώτημά μας είναι εάν το πρόβλημα που υπάρχει, μάλιστα, είναι παροδικό, είναι αγχωτικό ή αν υπάρχει όποιος κάποιο πρόβλημα. Κοιτάξτε, το πρόβλημα πρέπει να είναι σοβαρό, είναι λόγω της πολιτικής τοποθέτησης. Ξέρετε, άμα αλλάζει συνέχεια στρατόπεδα και πηγαίνεις από εδώ και από εκεί, κάποια στιγμή αυτό σου δημιουργεί πρόβλημα στη στήση. Είναι και δική του απορία. Ναι. Απορεί και ο ίδιος πώς δεν τα καταφέρνει. Ούτε νομίζω... ούτε ξενυχτάει, τίποτα.
Ναι, είναι τη δουλειά, επαναλαμβάνω, εγώ είναι το άγχος της δουλειάς. Δεν μου απαντήσατε όμως που σας ρώτησα πριν, πόσες φορές συνολικά έχετε κάνει έρωτα με τον Χρήστο? Μία φορά όχι, συνέβη γύρω στις 4-5 φορές. Τώρα στο τέλος. Ναι. Ναι, και για κάποιο χρονικό διάστημα όντως ήταν λίγο αγχωμένος. Ναι, είναι φυσικό. Το θέμα είναι ότι αν πούμε ότι θέλουμε να έρθουμε, ας πούμε, σε επαφή το βράδυ όταν ξαπλώσουμε, μάλιστα, μπορεί εκείνη τη στιγμή να μην έχει και σε μία ώρα να έχει στήσει. Δηλαδή να είναι τελείως. Είναι με τις ώρες του και ο Χρήστος. Και την άλλη μέρα το πρωί πάλι να είναι εντάξει. Ναι. Ή δεν δοκιμάζετε για κάποιον άλλο σύντροφο? Βέβαια είναι λίγο προχωρημένο αυτό, αλλά νομίζω το Πασόκ, όπως τουλάχιστον όπως είχε ξεκινήσει τότε, ο Παπουτσής, νομίζω δεν έχει τέτοια προβλήματα. Δεν θα θέλατε να κάνετε κάτι τέτοιο? Ωραία. Εντάξει, αυτή ήταν η συμβουλή μου. Σας ευχαριστώ πολύ και ελπίζω να έρθει και το θέμα με το σπίτι. Ευχαριστώ, γεια σας. Και εγώ.